You love me. Ο λόγος σου λέει ότι με αγαπάς. Your word says I should serve you. Ο λόγος σου λέει ότι πρέπει να σε υπηρετήσω. So I see what you've done everywhere. Βλέπω λοιπόν αυτό που έχεις κάνει παντού. I want to do the same. Και θέλω να κάνω το ίδιο. And that's why I move in miracles. Και γι' αυτό κινούμε με θαύματα. One week ago I was in the Philippines. Μία εβδομάδα πριν ήμουν στις Φιλιππίνες. And I prayed for the people. Προσευχήθηκα για τους ανθρώπους. A lot of like 50 people came to my friend's house. Και περίπου 50 άνθρωποι ήρθαν εκείνο το βράδυ στο σπίτι της φίλης μου. All Catholics. Όλοι καθολικοί. I prayed for them. Προσευχήθηκα για αυτούς. Και σώθηκαν. Προσευχήθηκα για αυτούς να πληρωθούν με Άγιο Πνεύμα. Όλοι άρχισαν να μιλούν στο Άγιο Πνεύμα. Και προσευχήθηκα μετά για τους αρρώστους. Ήταν φοβερό. Ήρθε μια γυναίκα. Ήταν πολύ άρρωστη από άσθμα. Και έπρεπε να χρησιμοποιεί αυτό το ειδικό μηχάνημα να παίρνει αέρα. Ήταν άρρωστη για χρόνια. Ήρθε μπροστά εκείνο το βράδυ. Το επόμενο πρωί ήρθε να μας πει ότι ήταν εντελώς καλά. Δεν το χρησιμοποίησε αυτό το μηχάνημα τη νύχτα και δεν το χρησιμοποίησε καθόλου όλη την ημέρα. Αμήν. Δόξα στο όνομα του Ιησού. Ο γιος της αδερφής μου, ο μεγαλύτερος ανιψιός μου, πολύ νεαρός και όμορφος, μοιάζει με Έλληνας, περίπου στα 35 του, ξαφνικά κατέρευσε εκεί που ήταν. Η αδερφή μου τηλεφωνεί και μου λέει ο ανιψιός σου πεθαίνει. Είναι στην εντατική. He's in a coma. Και βρίσκεται σε κόμμα. The doctor said that his heart has failed, his kidneys have failed, everything is wrong, and they don't think he's going to live. Και οι γιατροί είπαν ότι η καρδιά του, τα νεφρά του και μερικά οργανά του σταμάτησαν να λειτουργούν και ότι τα πάντα βρίσκονται σε μια κακή κατάσταση. And I thought, this is crazy. Και λέω, αυτό είναι τρελό. He's very young. Είναι πολύ νέος. And he's very disciplined. Και είναι πολύ πειθαρχημένος. He goes to the gymnasium 3 times a week, you know. Πηγαίνει στο γυμναστήριο 3 φορές τη βδομάδα. Perfect healthy body. Με τέλειο υγιές σώμα. How can he just collapse? Πώς μπορεί να καταρρεύσει έτσι? Doesn't make sense to me. Δεν κάνει αίσθηση. Nobody in my house goes down and die like that. Nobody. Κανένας από το σπίτι μου δεν πέθανε με αυτόν τον τρόπο. So I said, God, what's the matter with this boy? Και του λέω, Κύριε, τι συμβαίνει με το σώμα του? And God told me. Και ο Θεός μου είπε, there has been Malay Islamic witchcraft put upon him. Υπάρχουν μερικές μαγείες Ισλαμικές που ξέφτηκαν εναντίον του. So I rang my sister. Έτσι τηλεφώνησα στην αδερφή μου. I said, what is this Islamic witchcraft? Has he got an Islamic girlfriend? Και της λέω, τι είναι αυτό με την Ισλαμική μαγεία? Έχει καμία φιλενάδα που να είναι μουσουλμάνα? She said, I don't know. Της λέει, δεν ξέρω. But I said, okay, we agree, we pray. Και της λέω, θα προσευχηθούμε και θα συμφωνήσουμε. Υπάρχει ένα πολύ ισχυρό, μια πολύ ισχυρή μαγεία που έρχεται εναντίον του στο όνομα του Ιησού. Προσευχηθήκαμε αυτή την προσευχή. 2 μέρες μετά με τηλεφωνεί. Βγήκε από το κόμμα. Όλα στο σώμα του λειτουργούν άψογα. Και τώρα επέστρεψε στη δουλειά του και οδηγεί πάλι με τη δουλειά του κτλ. Και του λέω, τον ρώτησες αν έχει καμία φιλενάδα μουσουλμάνα? Και λέει ότι γέλασε. He said there are lots of pretty Malay girlfriends that like me. Many Islamic girlfriends, they like him. Και λέει, της είπε της μαμάς του, πολλές μουσουλμάνες έρχονται σε μένα γιατί τους αρέσω. But he is not interested in anyone. Αλλά αυτός δεν ενδιαφέρεται για καμία. I said, praise the Lord. Λέω, δόξα στον Κύριο. Anyway, I said, we need to be covered in the blood of Jesus. Της λέω όμως, ούτως ή άλλως πες του ότι πρέπει να καλύπτεται με το αίμα του Χριστού. And live a real Christian life. Και να ζήσει την πραγματική χριστιανική ζωή. Amen. Glory to God. Δόξα στον Κύριο. God is amazing. Ο Θεός είναι φοβερός. God is amazing God. Ο Θεός είναι φοβερός Θεός. He will forgive us our sins. Θα μας συγχωρήσει τις αμαρτίες. And He expects us to live right. Και μας περιμένει να ζούμε σωστά. It's
easy to live right. Ξέρετε, είναι εύκολο να ζει σωστά. Because it's righteousness. Because επειδή υπάρχει η δικαιοσύνη του. But you've got to believe it. Αλλά πρέπει να το πιστέψεις. Many people don't believe it. Ξέρετε, πολλοί δεν το πιστεύουν. Oh, I'm still bad. I'm still bad. Πολλοί λένε, είμαι ακόμα κακός, ακόμα κακός. You got to stop saying that. Πρέπει να σταματήσεις να το λες αυτό. I am righteous because God says I'm righteous. Καλύτερα να λες, είμαι δίκαιος γιατί ο Θεός λέει ότι είμαι δίκαιος. Believe it. Και να το πιστεύεις. Only believe. Μόνο πίστευε. Believe the goodness of the Lord. Να πιστεύεις την αγαθότητα του Κυρίου. I believe God. Πιστεύω τον Θεό. You know, when I was just a new Christian. Ξέρετε, όταν πρωτοπίστεψα. And I was going to go to Bible school. Και θα πήγαινα στο βιβλικό σχολείο. And I fainted. I was a high school. Excuse me. I was a high school teacher. Ήμουνα δασκάλα σε κάποιο γυμνάσιο. And I drove to school that morning. Και οδηγούσα στο σχολείο εκείνο το πρωί. And I came out of my car and I collapsed. Και ξαφνικά βγαίνω από το αυτοκίνητό μου και πέφτω εκεί επί τόπου. I have never collapsed in my life before. Ποτέ δεν ξανά είχα λιποθυμήσει πριν. So my friends took me to the hospital. Έτσι οι φίλοι μου με πήγαν στο νοσοκομείο. And they put me in the heart machine. Και με έβαλαν στην υποστήριξη καρδιάς. And they took the ECG. Και μου έκαναν την ανάνυψη. And then the doctor said, "Oh, you have a heart problem." Και μου λένε οι γιατροί, έχεις πρόβλημα με την καρδιά σου. I thought he was crazy. Λέω, τρελή θα είστε. I was young, I was healthy. Ήμουνα νέα, είχα την υγεία στο σώμα μου. I was sports secretary that year. Sports secretary. Και ήμουνα γραμματέα στα αθλητικά εκείνο τον χρόνο. So what is this heart problem? Τι είναι αυτό το πρόβλημα με την καρδιά? And he gave me a big list of what I do and what I must eat. Και μου έδωσε μια μεγάλη λίστα με το τι πρέπει να κάνω και τι πρέπει να τρώω. I must slow down my life. Πρέπει να ηρεμήσω λίγο με τη ζωή μου. No rushing around in my car. Να μην τρέχω με το αυτοκίνητο από εδώ και από εκεί. I don't eat all the nice things. Και μου είπε να κάνω κάποια πράγματα. No rice, no pasta, no bread, no cheese. Δεν πρέπει να τρως ρύζι, να τρως ζυμαρικά, τυριά. No nice shashlik. Σουβλάκι. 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 Όχι καλό σουβλάκι. And no nice lamb. Ούτε αρνί. Nothing. Τίποτα. I said, what can I eat then? Του λέω, τότε τι μπορώ να τρώω? Chicken breast. Στήθος I κοτόπουλου. hate chicken breast. Το μισό του λέω το στήθος κοτόπουλου. It has no taste at all. Δεν έχει καθόλου γεύση. And a lot of vegetables. Και πολλά λαχανικά. I said, what vegetables? Και του λέω, τι λαχανικά? Like carrot and cabbage. Όπως μου λέει το λάχανο και τα καρότα. I said, thank you. Του λέω ευχαριστώ. And then in my heart I said, Father, I know you put the carrots and the cabbage in the ground. Και μέσα στην καρδιά μου λέω, Κύριε, ξέρω ότι έβαλες τα λάχανα και τα καρότα στο έδαφος. But that's not for me, that's for the rabbits. Αλλά αυτά δεν είναι για μένα, είναι για τους λαγούς. Amen. Αμήν. So I didn't like this diet she gave me. Και έτσι δεν μου άρεσε η δίαιτα που μου έδωσε. And some horrible looking medicine, little tablets, you know. Και μερικά πολύ μικρά χαπάκια. He said, you must take one as soon as your heart begins to beat, boom, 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 very fast. Take one and put it under your tongue and come to the hospital. Και μου λέει, όταν η καρδιά σου αρχίσει τις ταχυπαλμίες, πρέπει να πάρεις ένα τέτοιο και να τρέξεις στο νοσοκομείο. I don't like hospitals. Δεν μου αρέσουν τα νοσοκομεία. It smells of Dettol. I don't like that. Μυρίζει σαν θάνατος εκεί μέσα, δεν μου αρέσει καθόλου. And I don't like the doctors either. Και δεν μου αρέσουν ούτε οι γιατροί. But I have a lot of doctors in my family. Αλλά έχω πολλούς γιατρούς στην οικογένεια. A lot of doctors are my friends. Και πολλοί γιατροί είναι φίλοι μου. I like doctors because they have an intelligent mind. Και μου αρέσουν οι γιατροί γιατί έχουν έξυπνο μυαλό. I can talk with them, I can laugh with them. Μπορώ να τους μιλάω, να γελάω μαζί τους. But I don't like doctors to give me medicine. Αλλά δεν μου αρέσουν οι γιατροί όταν μου δίνουν χάπια. So I took the shade home. Έτσι λοιπόν έπαιρνα αυτή τη συνταγή στο σπίτι μου, την πήρα. Took it into my room. Την έβαλα στο δωμάτιό μου. Put it on my table. Την έβαλα στο τραπέζι μου. I had my Bible there. Είχα τη γραφή μου δίπλα. And I called the devil. Και φώναξα στο διάβολο. I said, hey devil, come here. Του λέω, διάβολο, έλα λίγο εδώ. And he came. Ήρθε. So God had given me authority, I know. Του λέω, ο Θεός μου έχει δώσει εξουσία, το ξέρω. I call him, he comes. Τον φωνάζω και έρχεται, ξέρετε. Get out, he gets out. Και του λέω, φύγε και φεύγει. The devil knows me. Ο διάβολος με ξέρει. And I'm glad. Και είμαι χαρούμενη. Because I know I have God in me. I'm not afraid of the devil. Γιατί ξέρω ότι όσο έχω το Θεό μέσα μου, δεν φοβάμαι τον διάβολο. Devil, come here. Του λέω, έλα εδώ, διάβολε. And he came. Ήρθε. Satan, you know. Ξέρετε, ο διάβολος. Terrible, ugly fellow. Ένας άσχημος. I said, okay, you can stop there. Don't come so close. Του λέω, σταμάτα, μπορείς να σταματήσεις εκεί, μην έρχεσαι πολύ κοντά μου. I said, have you read the Bible lately, devil? Του λέω, πρόσφατα διάβασες τη γραφή. I said, you should. Του λέω, θα έπρεπε. Read Mark, Matthew, Luke, and John. Να διαβάσεις τα Ευαγγέλια, Ματθαίο, Μάρκο, Λουκά, Ιωάννη. And all the Gospels. Και όλα τα Ευαγγέλια. It says Jesus Christ died for me. Λένε σε όλα τα Ευαγγέλια ότι ο Ιησούς Χριστός πέθανε για It μένα. says he took away all my curses. Πήρε πάνω
πάνω του όλη μου την κατάρα. So how can I be sick? Πώς εγώ μπορώ να είμαι άρρωστη? You put your symptoms on me. Έβαλες τα συμπτώματά σου πάνω You μου. have no rights. Δεν έχεις δικαίωμα. No rights at all. Κανένα I δικαίωμα. know my rights. Ξέρω τα I δικαιώματά know my μου. rights in God. Ξέρω τα δικαιώματά μου στο Θεό. You take the tablets. Πάρε τα χάπια. And you take my diet sheet. Και εσύ πάρε τη συνταγή του γιατρού. Get out of my sight. Και φύγε από μπροστά μου. You did that. Το έκανε. Αμήν. I never went back to the hospital. Ποτέ δεν ξαναγύρισα στο νοσοκομείο, ποτέ δεν πήρα αυτή τη δίαιτα που μου I είπε. eat everything I like. Και κάνω αυτό που μ' αρέσει. 2 weeks later I went back to the hospital. 2 εβδομάδες μετά ξαναγύρισα στο And I νοσοκομείο. said, take another ECG of my heart. Take another. Και του λέω, κάνε άλλη μια εξέταση της καρδιάς μου. He said, why? We took one 2 weeks ago. Και μου λέει, γιατί, αφού κάναμε μια εξέταση 2 εβδομάδες πριν. I said, because I pay you. You have to take. Του λέω, επειδή σε πληρώνω, πρέπει να μου κάνεις εξέταση. So they took. Έτσι μου έκαναν. And he was shocked. Και ο ίδιος He σοκαρίστηκε. said, this is incredible. Μου λέει, αυτό είναι εκπληκτικό. 2 weeks ago you had a heart problem. Μου λέει, 2 εβδομάδες πριν είχες πρόβλημα με την καρδιά σου. Now, Τώρα, your heart is very strong. η καρδιά σου είναι πολύ δυνατή. Your heart is as strong as an ox. Exactly his words. Η καρδιά σου είναι τόσο δυνατή σαν του βοδιού. I said, amen. Του λέω, αμήν, αλληλούια. Αλληλούια. Goodbye to chicken breast and cabbage and carrots. Και του λέω, αλληλούια που δεν θα αγοράζω στήθος κοτόπουλου και λαχανικά και καρότα. Amen. Αμήν. I have never been sick. Ποτέ δεν έχω αρρωστήσει. Never, never, never. Ποτέ. Αμήν. Hallelujah. Αλληλούια. I'm 73 years old soon. Είμαι, σύντομα θα γίνω I 73. have nothing wrong in the heart. Δεν έχω τίποτα άσχημο με την I καρδιά μου. scream and shout and preach like this quite often, almost every night. Φωνάζω και κηρύττω έτσι σχεδόν κάθε βράδυ. And I have no high blood, low blood, nothing. Δεν έχω τίποτα χαμηλή πίεση, ψηλή πίεση, I don't τίποτα. have arthritis. Τίποτα με αρθρίτιδα. All my organs are still sound, praise God. I'm only a little fat, that's okay. Όλα μου τα όργανα, εκτός ότι είναι λίγο παχιά, δουλεύουν καλά. Because I believe in God. Γιατί πιστεύω στον Θεό. I believe. Πιστεύω. I believe the word of God. Πιστεύω στον Λόγο του Θεού. Jesus died for me. Ο Ιησούς πέθανε για μένα. Jesus died for you. Ο Ιησούς πέθανε για σένα. Take away your curses. Και πήρε πάνω του την You κατάρα just have σου. to believe that. Απλά πρέπει να το If you πιστέψεις. believe, you can have a miracle. Εάν πιστεύεις, μπορείς να έχεις το θαύμα σου. Some people, they sit there, they have problems and they won't put up their hands for prayer. Και ξέρετε ότι πολλοί άνθρωποι στέκονται εκεί, κάθονται με προβλήματα και ποτέ δεν σηκώνουν το χέρι τους για προσευχή. Sometimes they're so scared. Πολλές φορές φοβόνται τόσο. I was preaching in Tirana Κηρύττασα στα Τύρανα some years ago. πολλά χρόνια πριν We had great meetings. και είχαμε φοβερές συναθρήσεις. And one boy who was not a Christian came in and said, you don't know how to, he told the people, you don't know how to do that thing, you know, how to, Sound. yeah. Και ήρθε ένα αγόρι απ' έξω άπιστος και τους λέει, εδώ δεν μπορείτε να κάνετε τον ήχο, θα τον κάνω εγώ. So I looked at him, I said, so why don't you do it? Και λέει, το κοίταξα και του λέω, αφού ξέρεις εσύ γιατί δεν το κάνεις. So he came and he did it for night after night for 3 days. Και ήρθε συνάθρηση μετά τη συνάθρηση και έκανε ο ίδιος τον ήχο. And we had miracles every day. Κάθε μέρα λοιπόν συνέβαιναν θαύματα. People got healed just by my clothes. I was walking near them and my clothes touched them and they got healed. Και άνθρωποι θεραπεύονταν απλά επειδή πέρναγα από μπροστά τους και με άγγιζαν. And on the third day, Την τρίτη μέρα, he came up for healing. ο ίδιος βγήκε για I θεραπεία. said, are you sick? Του λέω, είσαι άρρωστος. Yes. Μου λέει, ναι. And I said, why have you been sitting there for 3 days and waiting with your sickness? Why didn't you come the first day? Και του λέω, γιατί περίμενες 3 βράδια για να έρθεις και δεν ερχόσουν από την πρώτη μέρα. He said, because I didn't know who you were, what you were. Και μου λέει, επειδή δεν ήξερα ποιος είσαι, τι είσαι. So I prayed for him, he got healed. Έτσι προσευχήθηκα για αυτόν, He said, θεραπεύτηκε. wow, this is really true. Μου λέει, wow, αυτό είναι αλήθεια. I said, yeah. Του λέω, ναι. Then I said, are you a Christian? Του λέω, είσαι χριστιανός. No. Μου λέει, όχι. I said, you need to be a Christian. Τότε του λέω, πρέπει να γίνεις So he gave πιστός. his heart to the Lord. Έδωσε την καρδιά του στον Κύριο. Αμήν. And then I was praying for the other people there. Και μετά συνέχισα να προσεύχομαι για τους υπόλοιπους People αρρώστους. got healed and healed and healed. Και οι άνθρωποι θεραπεύονταν και θεραπεύονταν. And then what happened was we asked them to come up and give testimony. Και μετά στο τέλος τους ζήτησα να έρθουν και να ομολογήσουν για το τι έγινε εκείνο το βράδυ. And there was a beautiful woman. Υπήρξε λοιπόν μια νεαρή όμορφη I κοπέλα said, what have you been healed of? και της λέω, εσύ από τι She θεραπεύτηκες. said, everything. Μου λέει, τα πάντα. Everything in my body was wrong, she said. Τα πάντα στο σώμα μου ήταν άσχημα. She had heart problem. Είχε προβλήματα με She την had καρδιά, sleep insomnia. είχε αϊπνίες, δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Something was wrong with the kidneys. Κάτι κακό συνέβαινε με She τα had νεφρά. arthritis. She was young. She had arthritis. Είχε αρθρίτιδα, νεαρή. She had all kinds of things wrong with her. Τα πάντα ήταν άσχημα πάνω της. And I said, have you been healed then?
Και της λέω, έχεις θεραπευτεί τότε? She said, yes, I don't feel any pain. Μου λέει, ναι, δεν νιώθω τίποτα πόνο στο σώμα μου. And then she looked at me and she says, what are you? She said. Και μετά με κοιτάζει και μου λέει, εσύ τι είσαι? Are you a witch? Είσαι μάγισσα? No, I said I'm not a witch. Της λέω, όχι, δεν είμαι μάγισσα. I release healing like Jesus did. Απελευθερώνω θεραπεία όπως ο By the Ιησούς. word of God. Μέσω του Λόγου του Θεού. She was so amazed. Ήτανε τόσο... She gave her heart to the Lord. Της άρεσε τόσο αυτό που έδωσε την καρδιά της στον Κύριο. That's a reason for miracles. Και υπάρχει ένας λόγος για θαύματα. God's love, God's grace, God's goodness. Όταν λαμβάνεις την αγάπη του Θεού και την καλοσύνη του Θεού, And then you should go out and tell your friends. τότε πρέπει να πας έξω και να το πεις στους φίλους σου. Tell your friends. Να το πεις στους φίλους σου. Amen. Αμήν. When you tell your friends, your faith grows. Γιατί όταν το λες στους φίλους σου, η πίστη σου μεγαλώνει. And your healing is established. Και η θεραπεία σου εγκαθιδρύεται. On my way here from Canada to here, Όπως ερχόμουν από τον Καναδά στην Ελλάδα, there was a young German guy sitting next to me. υπήρξε ένας Γερμανός νεαρός που καθόταν δίπλα μου. He was German, but he was from Switzerland. Ήταν Γερμανός, αλλά ήρθε από την Ελβετία. And God reminded me of the miracle that happened in Basel when I went there for the first time. Και ο Θεός μου υπενθύμησε για ένα θαύμα που συνέβη στο Μπάζελ όταν πήγα εκεί πρώτη φορά. I told him that. Του το είπα λοιπόν. I said, I've been to your country, it's a beautiful country. Και του λέω, έχω πάει στη χώρα σου, είναι πολύ όμορφη η χώρα. And I said, I prayed for the manager of the hotel there. Και του λέω, προσευχήθηκα για το manager του ξενοδοχείου που έμενα. A very fine Christian. Ένας πολύ καλός πιστός. And he said that he was a Jew. Και μου είπε ότι ήταν Ιουδαίος. But his wife and her father were living with him, and three children. Και η γυναίκα του και ο πατέρας του και τα τρία τους παιδιά ζούσαν όλοι μαζί. And they were all not Christians. Και όλοι δεν ήταν πιστοί. Oh, I said, bring them to the church tonight. I'm preaching. Του λέω, μπορείς να τους φέρεις σήμερα στην εκκλησία όπου κηρύττω. I said, they'll all become Christians. Και θα γίνουν όλοι πιστοί. He said, are you so sure? Και μου λέει, είσαι σίγουρη? I said, yeah. Του λέω, ναι. So they came. Ήρθαν. So I preached about the blood of Jesus. Κήρυξα τότε για το αίμα του Χριστού. Gave an altar call. Και έδωσα κάλεσμα στο τέλος. The first person to come up was his wife, her three children, and a father. Τότε είδα αυτό το πρόσωπο να βγαίνει μπροστά με τη γυναίκα του, τον πατέρα του και τα τρία τους παιδιά. I led them to the salvation prayer. Και τους οδήγησα στην προσευχή της μετάνοιας. And then God said, Και ο Θεός μετά μου είπε, tell her that she will have a baby and he will be like Benjamin. και της λέω, μου λέει ο Κύριος, πες της ότι θα έχει ένα ακόμα παιδί και θα είναι σαν τον Βενιαμίν. And her husband said, Και ο άντρας της είπε, she cannot have babies. δεν μπορεί να κάνει παιδιά. You see the two girls we have? They are adopted from Poland. Βλέπεις τα δύο κορίτσια που έχουμε, είναι υιοθετημένες από την Πολωνία. And when my son was born, Και όταν γεννήθηκε ο γιος μας, she had some fibroids in her womb, and they removed the womb. και όταν ο γιος μας γεννήθηκε λοιπόν, είχε κάποια ογκίδια στη μήτρα και έπρεπε να αφαιρέσουν τη μήτρα. So I told her, Έτσι της το είπα. I said, I don't care whether you have a womb or not. God said you can have a baby. Και της λέω, εμένα δεν με ενδιαφέρει αν έχεις μήτρα ή όχι. Ο Θεός είπε ότι θα κάνεις παιδί και θα έχεις παιδί. Then she said, that faith came into her heart. Και τότε η πίστη ήρθε στην καρδιά της. And she said, if I have a son, Και μου είπε, εάν έχω γιο, I will name him after you. θα τον ονομάσω όπως εσύ. I shall call him Rani. Θα τον λέω Ράνι. I said, no, you cannot call him Rani. Rani is a name for a female. Και της λέω, δεν μπορείς να τον φωνάζεις Ράνι, είναι κοριτσίστικο όνομα. Then she said, can I call him Sebastian? Και μου λέει, τότε